Ζάπινγκ. Αντωνέλα. Παιδιά, η Αντωνέλα, πόσο όμορφη κοπέλα. Τι ματάρες. Α, τι ωραία σκουλαρίκια. Όλοι. Το φόρεμα όμως, από την αλήθεια είναι κούκλα, πανέμορφη, πολύ ωραίο το σκουτσάκι. Αλλά τι σας αρέσει. Το φόρεμα, εγώ διαφωνώ με τη φούστα λίγο από κάτω έτσι. Παιδιά, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, από κοντά μπορεί να είναι εντυπωσιακό και μπορεί να έχει ένα στυλ κοπέλα που να πλασάρει. Αλλά οκ, εγώ λίγο δεν τρελάθηκα με το μαλλί της είναι ωραίο που είναι μαζεμένο. Δεν είναι άσχημο, αλλά αυτό το στροφοκάμιλος από κάτω. Ο όγκος αυτός στα πίπουλα. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Εμένα μου άρεσε πολύ. Το είδα δηλαδή από κοντά εννοώ. Ίσως ναι. Εσένα αρέσουν από κοντά αυτά τα του μάτια. Σε όλες τις εκπομπές δεν μπορούμε να πήγαμε να τα βλέπουμε από κοντά. Ο καθένας ό,τι βλέπει λέει. Δεν παιδί μου, αλλά επειδή εγώ τι κάνω την εκπομπή, πρέπει να με εμπιστευτείς 100 χρόνια συνεργαζόμαστε. Μα σου βλέπω αυτό που βλέπω όμως τώρα. Μα είναι δυνατή τέτοια. Συνέχεια. Δεν μπορώ να βρίζω πια. Ωραία, δώσε πιπελό τζίτζι. Εγώ μπορώ να βρίζω όπως έπαιζα το βράδυ Άιχα. Γιατί όχι Άιχα δεν μπορώ. Δώσε τζίτζι στο κοριτσάκι τώρα τόσο πολύ που σ' άρεσε. Γιατί να μην βρεις, άλλοι ρεύονται. Σαφέστατα τζίτζι.